16 πόντους διαφορά. Από το 8 στο 11 το νούμερο 11 το για 3 πόντους. Δεν θα πετύχει. Η μπάλα στο νούμερο 4 θα πάρει το νούμερο 12 φορ, θα κάνει το καλάθι και είναι το 50-36. 50-36 πρέπει να είναι. Ο Πέτσος κατεβάζει. Τελικά γίνεται κάποια διακοπή εκεί, έχει τραυματιστεί. Διακόπτει το παιχνίδι για λίγο ο διαιτητής. Παναφέρει την μπάλα από τον Πέτρο Ζαχαρία. Ζαχαρίας από την Ενίδα κατεβαίνει. 50-36 σκορ. Θα τη δείτε κάτι μικρή. 45-36 τώρα από το τρίτο καλάθι. Το πρώτο καλάθι του τρίτου είναι το 52-36. Γίνονται κάποιες συστάσεις του διαιτητή στο νούμερο 6. Το νούμερο 4 τώρα από την μπάλα. Το νούμερο 12, το νούμερο 8. Θα κάνει βήματα, η μπάλα πάρα τον νόμο. Time out έχει ζητήσει ο προπονητής και στον Καστέρα Παντελής. Ενώ το σκορ είναι 52-36. Είναι διαφορά 16 πόντους. Τελικά επαναφέρει ο Πέτρος και πάλι στον Ζαχαρία. Ο Ζαχαρίας που κατεβάζει την μπάλα στο playmaker. Το 8 λένε ότι θα κάνουν εκεί. Το νούμερο στο Πέτρο, ο Πέτρος στο Δημήτρη. Ο Δημήτρης στο Σπίτι τελικά θα μπει το καλάθι, δεν θα δοθεί και φάουλ. Το νούμερο 11 θα κατεβάσει να πιέζει ο Πέτρος. Το νούμερο 11 θα μπει μέσα, θα κάνει και το shoot. Θα πάρει το νούμερο 6, το rebound. Θα δώσει το νούμερο 4. Θα σηκωθεί για το shoot, θα γίνει φάουλ τελικά από το νούμερο 11, το Βαγγέλη. Πρέπει να μετράει το καλάθι σε μία βολή. Ενώ το σκορ είναι 52-36. Το νούμερο 4 έτοιμο να εκτελέσει μια ελεύθερη βολή. 52-38 έχει γίνει με το προηγούμενο καλάθι. Πάρε το νούμερο 12. Παραμείνει τελικά το 52-38, ενώ τώρα ο Πέτρος κάνει την προσπάθεια εδώ στο Ζαχαρία. Θα κάνει καλυφθήνο πλέον. Και γίνεται το 54-38 και πάλι διαφορά από τις πόντους. Τελικά δεν πρόκειται και time out. 54-38. Από το νούμερο 8 στο νούμερο 12 θα κλέψει ο Δημήτρης τελικά, θα βγάλει την μπάλα out. Πάλι στο νούμερο 8, το νούμερο 8. Το νούμερο 12 και πάλι το νούμερο 8 προσάρει για τις πόντους αποτυχημένη. Ο Ζαχαρίας θα πάρει το rebound. Δεν βιάζει ο Ζαχαρίας, κατεβάζει την μπάλα στο δεύτερο. Θα δώσει την μπάλα στο Πέτρα. Θα γυρίσει γύρω στο καλάθι. Στη Ζαχαρία. Ζαχαρίας από την άλλη πλευρά του Δημήτρη. Δημήτρης και πάλι Ζαχαρία γυρίζει την μπάλα γύρω. Ο Πέτρος θα πάρει την μπάλα, θα κάνει προσπάθεια τελικά. Θα κόψει όμως το πόρτο 12. Δώσει και έτσι. Θα κατεβάσει την μπάλα. Θα ανακλέψει τη Δημήτρη πιέζει εκεί. Θα πάρει την μπάλα ο Φορ, το 12 στο νούμερο 8. Θα κάνει αυτό τη γύριση, το σουτ. Έγινε κάποιο επιθετικό φάουλ και δεν έχει το σουτ. Παίρνει την μπάλα τελικά ο νούμερο 12. Και πετύχει καλά, είναι το 40-54, αν έχει χτυπήσει το νούμερο 8 της δόξης, γίνεται κάποια μικροδιακοπή. Την προηγούμενη φάση που σηκώθηκε για να κάνει το σουτ στο νούμερο 8 το παιχνίδι. «54-40, 14 πόντους διαφορές». Ενώ έχει περάσει και ο Δημήτρης ο Τζέκος και αυτή τη
θέση της περάσει. Ο Ζαχαρίας τελικά ελέγχει γύρω από το καλάθι. Στη θέση του Βαγγέλη έχει περάσει ο Δημήτρης Δέκος. Ο Ζαχαρίας στον Πέτρο. Και πάλι ο Ζαχαρίας του πάρει για 2 πόντους. Θα πάρει την μπάλα στο νούμερο 6. Θα πάει να κλέψει και νομίζω δεν μπορέσει. Το νούμερο 11 τελικά θα κατεβάσει την μπάλα στο νούμερο 4. Αυτός θα γυρίσει πίσω στο νούμερο 11. Το νούμερο 11 θα ξεφύγει η μπάλα. Θα κερδίσει την πολύ ωραία. Θα κατέβει η μπάλα στο Πέτρο. Πάτε για φυσιασμό, θα βγάλει αυτό τον Δημήτρη Τζέκο, ο Χρήστος. Θα σηκωθεί για το σουτ, θα διώξει το νούμερο 4, το νούμερο 12. Θα δώσει το νούμερο 11. Προσπαθούν να ενδιάσουν τελικά τα καταστρέψουν οι παίκτες της Δόξας. Το νούμερο 8. Αυτός το νούμερο 12 στο χώρο, αυτός θα κάνει κατευθείαν το jump shoot. Πάλι από το νούμερο 8 στο νούμερο 12. Το νούμερο 6 θα κάνει προσπάθεια για 2 πόντους. Από τη σημαίνει θα πάει να κερδίσει και το rebound το νούμερο 4. Θα γίνει τελικά φάουλ από το νούμερο 8 του Χρήστο. Μπάλα από πλάγια. Πλάγια. Το νούμερο 6 τώρα θα επαναφέρει την μπάλα. Το νούμερο 4. Πάλι το νούμερο 6. Το 12. Το 12 ο Φορ. Θα σηκωθεί. Είναι το καλάθι και είναι το 54-42, 12 πόντι τη διαφορά που μειώσαμε οι παίκτες της Δόξας. Ο Ζαχαρίας τώρα κατεβάζει σε playmaker του Πέτρου. Ο Πέτρος στον Δημήτρη που παίζει σήμερα στη θέση φόρμα στη θέση του Σταμάτη του Λίπη. Το νούμερο 6 ο Ζαχαρίας θα χάσει την μπάλα από τον άλλο του Χάρη. Θα δοθεί μπάλα στο 11. Αυτός πάσει στο 6, στο 11, το 11 προσπάθεια για 2 πόντους. Και είναι το 45-54, 9 η πόντι διαφορά, σημείωσαν οι παίκτες της Δόξας. 45-54, κατεβάζει ο Πέτρος σιγά σιγά. Στο Ζάχο για πολύ πάλι στον Πέτρο, ο Πέτρος του Δημήτρη. Ο Δημήτρης κάνει πάση πολύ ωραία για τον Δημήτρη. Είναι το πρώτο καλά του Δημήτρη του αγώνα και γίνεται το 56-45, 11 από τη διαφορά. Time out και πάλι η φορά βέβαια το έχει στήσει ο προπονητής της Δόξας. Πώς πάνε? 56 όχι, 45. Δημήτρη, μπισκότος, πώς είναι? 50. 56-45 περνάει τελικά. Από το νούμερο 6 στο νούμερο 11, αυτό στο νούμερο 5. Και πάλι το νούμερο 6. Πιέζει και ο Πέτρος. Το νούμερο 11 αυτός, ελευθεί. Κάνει προσπάθεια μέσα στο καλάθι, δεν θα μπει καλάθι. Θα πάρει όμως πάλι το νούμερο 11. Θα κάνει τελικά το καλάθι και το σκορ είναι 47-56, 9 πόντους διαφορά. 97-56, κατεβάζει τώρα ο Ζαχαρίας για τον Πέτρο. Κάνε το σπριν και ο Χρήστος. Ο Πέτρος στον Ζαχαρία. Ο Ζαχαρίας λύσεται στον Πέτρο. Στον Δημήτρη. Βγαίνει ο Ζαχαρίας απλά για αυτούς. Πάρε την πάσα. Ζαχαρίας. Ο Πέτρο. Πιέζουν οι παίκτες του Δόξας. Θα κάνει τελικά το στο Πέτρο. Πάει το rebound το νούμερο 12. Θα κερδίσει πάλι πολύ ωραία τον Νίκος Τριφωνίδης. Δημήτρης στο Πέτρο, Πέτρος στο Δημήτρη και πάλι Πέτρος στο Ζαχαρία από την άλλη πλευρά. Ο Ζαχαρίας θα ελιχθεί, θα του γίνει φάουλ τελικά από το νούμερο 11 και είναι μπάλα από πλάγια για την ομάδα του Αστέρα. Το νούμερο 11 έχει κάνει φάουλ για πάνω στο Ζάχο, ο Πέτρος και πάλι στο Ζαχαρία. Το Δημήτρη από τον Ζάχο, πάλι στο Ζάχο, Δημήτρη. Ο Ζάχος ελίσσεται.
Ζαχαρίας του Πέτρου. Πέτρος που θα για τις πόντους. Αποτυχημένη. Πάρει την μπάλα το νούμερο 8. Κάνει μόνος την προσπάθεια. Αποτυχημένη. Ο Πέτρος. Θα δει να ρυθμάσει μόνος. Θα του γίνει φάλα από το νούμερο 6. Μπάλα από πλάγια. Για το ονομάτιο Αστέρα. Ενώ την 6.47 πρέπει να είναι το σκορ. Ο Δημήτρης θα παραφέρει την μπάλα πλάγια στο Πέτρο. Πέτρος στη Ζαχαρία. Ο Ζαχαρίας την πάει στο Πέτρο. Πέτρος αλλάζει το παιχνίδι από την άλλη πλευρά στο Δημήτρη. Ο Δημήτρης στο Πέτρο. Ο Πέτρος στον Δημήτρη. Ελίσσεται αυτός γύρω γύρω. Ο Ζαχαρίας. Ο Λικτής. Που πάει να κάνει τη λάθος πάση τελικά για τον Δημήτρη. Θα κερδίσει την μπάλα ο νούμερο 11. Θα βγει καλάθι. Αφού πήρε πάσα από το νούμερο 6. Τελικά είναι το 56-49. Είναι 7 οι πόντους διαφοράς. Ζαχαρία στο Πέτρο τώρα. Βάζει τη βάζει τη Ζαχαρία. Θα κερδίσει την μπάλα το νούμερο 5 από τη Ζαχαρία. Θα γίνει το double team εκεί πέρα. Θα πετύχει το νούμερο 5 στο νούμερο 6. Θα κόψει πολύ ωραία Δημήτρης. Θα διορθώσει το προηγούμενο λάθος. Από τον Δημήτρη στη Ζαχαρία. Ο Δημήτρης και πάλι. Και πάλι Ζαχαρίας. Ο Πέτρος. Ο Χρήστος πάλι στο Πέτρο. Ο Χρήστος και πάλι. Κάνει το σπάθι εκεί. Ωραίο μπάσιμο από τον Χρήστο. Και το καλάθι πολύ ωραίο. Είναι το 58-49. 9 πόντοι και πάλι διαφοράς. Ο Χρήστος που πρέπει να έχει βάλει 4 πόντους μέσα στιγμή. Το νούμερο 11 τώρα στο νούμερο 8. Αυτός το 11 και πάλι προσπάθει για τους πόντους. Αποτυχημένη. Θα κερδίσαμε το σκορ. Το νούμερο 12. Θα δώσει το νούμερο 5 της δόξης. Αυτός θα περάσει το Πέτρο. Κάνει τη λάθος ασίστ εκεί πέρα. Θα αφήνει η μπάλα, θα χαθεί. Μπάλα από το Ζαχαρία και πάλι στον Δημήτρη. Το σκορ είναι 58-49. 58-49. Θυμάστε μια αλλαγή εκεί. Ζήτησε αλλαγή ο Δημήτρης. Το Ζαχαρία στο Πέτρο. Ο Πέτρος πέρα λύσεται. Στη Ζαχαρία. Ο Ζαχαρίας γυρνάει γύρω από το καλάθι, θα δώσει την μπάλα στον Δημήτρη. Ο Δημήτρης. Θα του γίνει ένα φάουλο εκεί, δεν θα του δοθεί. Στη Ζαχαρία. Ο Ζαχαρίας πατάει γερά κάτω, κάνει δοθεί. Και γίνει το 60-49 και είναι 11 η πρώτη διαφορά. Πιέζει και ο Πέτρος, το νούμερο 5. Το 11 στο 8. Το 8 προστάρει για τους πόντους. Την αποτυχημένη θα κερδίσει ο Ζαχαρίας, θα δείξει με ακόμα το Πέτρο. 2 εναντίον 3, τελικά δεν έφυγε. Θα του γίνει το φάουλ τελικά του Ζαχαρία. Ενώ έχει ρηθεί και time out. 11 οι πόντοι διαφοράς είναι το 60-49. Δίνονται οι οδηγίες εκεί από τον προπονητή. Ενώ ετοιμάζεται και μια αλλαγή, πρέπει να έχει μπει ο Σάκης ο Αδαμίδης στο Δημήτρη, στη θέση του Δημήτρη. Θανάσης λοιπόν ο Αδαμίδης στη θέση του Δημήτρη που πρέπει να ενοχλείται από τον τραυματισμό που την γίνει σε ένα προηγούμενο φάση. Ο Σάκης λοιπόν έχει μπει στη θέση του Δημήτρη. Είναι δύο βολές τώρα που έχει κερδίσει ο Ζάχος με το φάουλ που έγινε στην προηγούμενη φάση και ενώ έχει τελικά θα μπει το καλάθι, θα μείνει 60-49 και πάλι το σκορ. Η δεύτερη είναι επιτυχημένη και είναι το 61-49, 12 λοιπόν διαφορά από το νούμερο 10 στο νούμερο 5. Το 5 κατεβάζει την πάση του γυναίκη. Αυτό στο νούμερο 11, το 5 πάλι μπάλα, το 10 γυρνάει μπάλα και το δόξα. Το 10 ελύσσεται, προσπαθεί, κάνει εκεί την προσπάθεια, επιτυχημένη θα κερδίσει το Δημήτρη στο rebound, τελικά θα δοθεί φάουλ από το Δημήτρη. Ο Δημήτρης ο Τζέκος θα φορτωθεί ακόμα ένα φάουλ.
Και είναι η μπάλα πλάγια για την ομάδα της Δόξας. Από το 5 στο 10. Αυτός είναι νούμερο 8. Αυτός θα σηκωθεί για το αστικό να πατήσει. Θα πάρει η μπάλα ο Χρήστος εδώ στο Ζαχαρία. Θα γίνει τελικά το φάουλ. Θα γίνει το φάουλ από το νούμερο 11. Του Ζάχου. Αυτό κατέβαινε για να εφηλιάσει. Πάλι για την ο Ζαχαρίας στο Σάκη, πρώτη βαθμή την μπάλα και πάλι στο Ζαχαρίας. Ο Ζαχαρίας γυρίζει γύρω από το καλάθι. Τελικά η μπάλα βγει έξω για την ομάδα. Την ομάδα της Δόξας επαναφέρει το νούμερο 5, να πιέζει και ο Πέτρος στο 10. Το 10 και πάλι στο 5, το 5 στο 8, το νούμερο 8 στο νούμερο 10, αυτός της σκοτή για τον Ζάπ του δεν θα πηγήσει τελικά το καλά, θα χάσει την μπάλα από τον Ζαχαρία, θα δοθεί μπάλα στο Σάκη, Σάκης θα κάνει προσπάθεια να το νούμερο 5 τώρα θα κατεβάσει την μπάλα για την Δόξα. Θα χτυπήσει κάποια πόδια εκεί πέρα, θα κερδίσει την μπάλα ο Ζαχαρίας ηρωικά. Θα πετάξει την μπάλα όμως έξω κάποιος άλλος της Δόξας. Την μπάλα από τον Δημήτρη στον Πέτρο, ο Πέτρος κατεβάσει playmaker. Δεν βγαίνουν οι παίκτες του Αστέρα. Το Δημήτρη και πάλι μπάλα. Δημήτρη στον Σάκη. Ο Πέτρος τελικά θα κάνει το σκότ. Θα κερδίσει πολύ ωραία ο Χρήστος στο rebound. Θα πηγαίνει το φάουλ εκεί από το νούμερο 12, από το 4. Θα κερδίσει λοιπόν το φάουλ ο Χρήστος Δημήτρης πολύ ωραία. Από το νούμερο 12, από το 4 της ομάδας της Δόξας. Θα επαναφέρει ο Πέτρος. Ο Ζαχαρίας. Δεν βγαίνει ο Ζαχαρίας. Βγαίνει ο Δημήτρης. Αλλάζει. Βγάζει ο Δημήτρης. Είναι στο Πέτρο. Ο Πέτρος. Βγάζει στο Ζαχαρία. Ενώ πιέζουν και έξι δόξης τώρα. Ο Ζαχαρίας περνάει εκεί μέσα. Κάνει προσπίση για σουτ. Κόβει τελικά από το νούμερο 8. Το νούμερο 6 θα κατεβάσει το νούμερο 11, κάνει το πάσιμο και είναι το 51-61, 10 επόμενης διαφοράς. Ο Πέτρος και πάλι θα κατεβάσει την μπάλα. Θα γίνει τελικά το φάουλ από το νούμερο 5. Θα κάνει φάουλ πάνω στο Πέτρο. Έτσι η μπάλα πάλι από πλάγι για την ομάδα του Εθνικού Αστέρα. Ο Πέτρος στον Δημήτρη, Δημήτρη στον Σάκη, Σάκη στον Ζαχαρία. Ο Ζαχαρίας στον Πέτρο. Και πάλι φάουλ έχει γίνει. Αυτή τη φορά έχει γίνει από το νούμερο 6, πάλι πάνω στο Ζαχαρία. Πολλά φάουλ γίνονται στο παιχνίδι. Τώρα τελευταία, αφού πιέζουν και έχει τις Δόξες, ο Σάκης θα δώσει στο Ζαχαρία. Ο Ζαχαρίας ελιχθεί και θα δώσει στο Πέτρο. Ο Δημήτρης θα κάνει το πάσιμο και θα κοπεί τελικά από το νούμερο 12. Το νούμερο 8 θα κάνει προσπάθεια για 3 πόντους. Μπάλα και πάλι. Μπάλα και πάλι για την Αστέρα. Ο Ζαχαρίας και... Μη βουνάτε ρε παιδιά. Μη βουνιέτε. Αλλάζει την μπάλα με τον Δημήτρη και πάλι ο Ζαχαρίας. Ζαχαρίας στο Πέτρο. Ο Πέτρος ελίσσεται. Βγάζει την μπάλα στον Δημήτρη. Ο Δημήτρης Ζαχαρίας. Ο Ζαχαρίας σηκώνει για τους πόντους. Αποτυχημένο το σούτ. Το νούμερο 12 στο νούμερο 6. Το νούμερο 6 στο νούμερο 8. Το 11.
Να τον πιέζει ο Πέτρος. Το 5. Παίζει ο Ζάχος. Το 8. Το 5 και πάλι. Θα περάσει την μπάλα για το νούμερο 6. Το νούμερο 6 θα κάνει τελικά θα πάρει μια στερική, θα πετύχει την καλά. Το νούμερο 12 θα πάρει πάλι την μπάλα. Θα του γίνει το φάουλ εκεί από το νούμερο 7. Δεύτερο φάουλ του Ζέκου. Και είναι 2 βολές. ...51-61 πρέπει να είναι το σκορ. Αποτυχημένη η πρώτη βολή. Δεν μπορεί. Θα χάσει και τη δεύτερη πάτα, η μπάλα του Ζαχαρίας. Θα γυρίσουν πίσω οι παίκτες της Δόξας. Ο Ζαχαρίας του Σάκη. Ο Σάκης θα βγάλει από την άλλη πλευρά για τον Δημήτρη, αυτός για τον Πέτρο. Ο Πέτρος θα βγάλει για τον Δημήτρη. Θα γυρίσει την μπάλα εκεί, παίξει ο Στέρος του Ζάχο. Ο Ζάχος θα κάνει τελικά την προσπάθεια μόνος του. Θα κερδίσει το φάουλ από το νούμερο 6. Και πρέπει να είναι 2 ελεύθερες βολές. Το νούμερο 6 κέρδισε το φάουλ ο Ζαχαρίας στην προηγούμενη φάση. Τέσσερα λεπτά και κάτι έχει για να λήξει και το δεύτερο ημίχρονο του παιχνιδιού. Ο Ζαχαρίας θα πετύχει την πρώτη βολή. Παραμένει 51-61, 10 πόντους της διαφοράς. Θα κερδίσει το rebound του Χρήστος. Θα γίνει το τζάμπο τελικά εκεί ανάμεσα στο Χρήστο και στο νούμερο 5 της Δόξης. Το τζάμπο λοιπόν ανάμεσα στο Χρήστο και στο νούμερο 5. Δημήτρη, λίγο πιο πίσω, έλα. Φυσικά το τζάμπο θα το κερδίσει ο Χρήστος. Τελικά θα χαθεί η μπάλα από το νούμερο 10. Θα βάλει το νούμερο 8. Γίνεται ευθυνιασμός εκεί. Κερδίσει τελικά την μπάλα ο Χρήστος. Πολύ ωραία. Είναι το φάουλ από το νούμερο 8. Πάνω στο Χρήστο. Ο Ζαχαρίας θα κατεβάσει την μπάλα τώρα για τον Άδο Αστέρα. Ο Ζαχαρίας θα βγάλει για τον Πέτρο. Ελύσει τον Πέτρος εκεί. Περνάει μέσα στη... Πολύ ωραίο το καλάθι με το αριστερό. Ο Πέτρος θα γίνει το 51-61. 63-51 12 επόμενης διαφοράς. Πολύ ωραία ηρωικά ο Πέτρος θα κλέψει την μπάλα για το Σάκη, ο Σάκης για τον Ζαχαρία. Και πάλι για τον Πέτρο. Τελικά θα βγάλει την μπάλα το νούμερο 5 της Δόξας. Ο Πέτρος στο Σάκη. Ο Σάκης στο Ζαχαρία. Ο Ζαχαρίας το jump shoot. Θα κερδίσει το rebound πάλι ο Δημήτρης ο Τζέκος. Θα βγάλει την μπάλα έξω για τον Ζαχαρία. Πάλι μπάλα για τον Αστέρα με τον Πέτρο. Πέτρος θα πει, θα κάνει το jump shoot. Δεν θα το κάνει το κατήρι μπάλα, το νούμερο 12. Το νούμερο 8 θα έφυγε συνδυασμό, αλλά έχουν γυρίσει το Αστέρα. Θα κάνει το shoot. Θα πάρει το rebound το Ζαχαρία στη βοήθεια του Σάκη. Ο Ζαχαρίας θα κατεβάσει την μπάλα στα playmaker. Μέχρι ένα εδώ πέρα βιασύνη. Ελύσσεται από τον Ζάχο του Δημήτρη και πάλι στη Ζάχο. Ζάχο στον Σάκη. Αυτός στο Χρήστο θα κλαπεί η μπάλα από τον νούμερο 10. Θα κάνει και αυτός το λάθος. Θα κάνει τη λάθος πάσα. Θα κερδίσει τον Ζάχο. Ο Ζάχος θα κατεβάσει και πάλι. Θα κατεβάσει λοιπόν την μπάλα σαν playmaker. Πιέζουν οι παίκτες της Δόξας. Πρέπει να έχει μείνει γύρω στα 3,5 λεπτά ακόμα. Ο Ζάχος τελικά θα μπει μέσα στο ρακέτα, θα δώσει την μπάλα στο Χρήστο. Θα του γίνει το φάουλ εκεί. Θα κερδίσει το φάουλ ο Χρήστος από το νούμερο 8 πρέπει να είναι. Μία συν μία είναι.
Τελικά την μπάλα θα παίξουν απ' έξω η ομάδα του Αστέρα, να έχει προηγείται με 12 πόντους. 3 λεπτά περίπου πριν λήξει το παιχνίδι. Ο Δημήτρης στο Πέτρο. Ο Πέτρος στο Δημήτρη. Τελικά πρέπει να έχει κάνει φάουλ στην προηγούμενη φάση το νούμερο 12. Ο Φόρ βγήκε τη τόξης, με 5 φάουλ. Έχει περάσει το νούμερο 7 μέσα, αλλαγή. Ο Δημήτρης τώρα, πιέζει τόσο. Στο Πέτρο. Πέτρος. Πολλά φάουλ γιατί που δεν δίνονται όμως. Τελικά δίνονται βήματα στο Πέτρο. Από το 5 στο 8. Ο Γραφής, καλά από το Πέτρο, δεν θα μπορέσει να ολοκληρώσει όμως το κλέψιμο ο Πέτρος. Θα ζητήσει πάρα στο πόδι και θα βγει έξω. Θα επαναφέρει και πάλι την μπάλα. Ένα λεπτό θέλει ακόμα. Περίπου. Το νούμερο 8 στο νούμερο 5. Το νούμερο 5 στο νούμερο 11. Αυτό θα κάνει φάρη για τις πόντες. Επιτυχημένη. Θα κερδίσει ο Τεφωνίδης. Θα βγάλει μπάλα για τον Ζαχαρή τον Λάσκο. Έχει περάσει ο Πέτρος μέσα. Πολύ ωραία backdoor. Δεν θα μπορέσει να συγκρατήσει την μπάλα ο Πέτρος. Από το 11 στο 5 και πάλι στο 11. Το 11 θα κατεβάσει λίγο την μπάλα στο 10. Θα γίνει φάουλ τελικά εκεί πέρα από το νούμερο 10 από το... από το νούμερο 10. Το Δημήτρη. Απ' έξω θα παίξει την μπάλα, τις πλάγες. Η Δόξα στο 11. Το 11 θα ηλιχθεί, θα κάνει την προσπάθεια μόνος του και θα χάσει το καλάθι. Θα πάρει όμως το 10, θα χάσει το σούτ. Πάρε ο Δημήτρης. Η μπάλα είναι και πάλι για τον Αστέρα μετά από την παρέμβαση του νούμερο 10. Από το 6 από το Ζαχαρία στο Δημήτρη, ο Δημήτρης θα κατεβάσει και χρειάζεται να παίξει στη Δημήτρη. Θα κερδίσει την μπάλα το νούμερο 8. Όταν θα κερδίσει το καλάθι. Ο Δημήτρης στο Πέτρο, ο Πέτρος θα κατεβάσει την μπάλα. Τελειώνει το παιχνίδι. Μην λίγο θέλει. Έχει μπει μέσα ο Δημήτρης ο διολιστής που ετοιμάζει να κάνει το καλάθι 3 πόντων. Δεν θα φύγει τελικά και λύγει το παιχνίδι. Βρίσκει την ομάδα του Αστέρα να προηγείται με... πόσα είναι ρε! Πέτρο, πόσα είναι! Εκεί οι παίκτες του Αστέρα δίνουν κάποια υπόσχεση. Όλοι μαζί. Για καλή πορεία. Πόσα είναι? 51-63 πρέπει να έλεξε τελικά με 12 πόντους δευτέρα. Πόσα είναι ρε? 63-51 τελικά, λίγη το παιχνίδι. Ο Αστέρας έχει κάνει ακόμη μια νίκη. Θα το φέρει πιο πάνω στην βαθμολογία και θα έχει πολλές ελπίδες για την άνοδό του στην μεγαλύτερη κατηγορία. Πιο πάνω. Δημήτρη! Έλα. Κάποια συνέντευξη εδώ, το θέλω τον Δημήτρη. Πάρει συνέντευξη τον Δημήτρη. Εδώ έχουμε καλέσει ένα παίκτη του Αστέρα. Κάτσε συνέντευξη. Εδώ είναι έχουμε τον Δημήτρη τον Αγγελιστή. Θα μας πει 2 λόγια το παιχνίδι. Πώς είδε την δύσκολη ομάδα? Φανήκαμε πιο ψύχρονοι και το πήραμε. Τώρα παιδιά, τι λέτε για την πορεία, ας πούμε... Σίγουρα φέτος θα ανέβουμε πιο πορεία. Έχετε ελπίδες, έτσι? Εντάξει, είναι επιτυχία.